σχετικά με το θέμα της συγκρότησης προεδρίου στο Δημοτικό Συμβούλιο, της συγκρότησης Δημοτικής Επιτροπής, γιατί οι δήμαρχοι πλέον είναι γνωστοί. Μπαίνουμε λοιπόν, έχουμε μπει ήδη δηλαδή, στη νέα περίοδο, η οποία ξεκίνησε με την αυγή του έτους. Λοιπόν, η κυρία Κουτσαλεδάκη, να πούμε ότι είναι και αντιπρόεδρος της νέας Δημοτικής Επιτροπής. Πρόεδρος είναι ο κύριος Στέλιος Πανουδάκης, αντιπρόεδρος είναι η κυρία Κουτσαλεδάκη, η οποία έχει αντικαταστήσει τις δύο προηγούμενες επιτροπές, την οικονομική και την ποιότητα ζωής, μαζί με την εκτελεστική επιτροπή, ένα νέο όργανο, ισχυρό όργανο η Δημοτική Επιτροπή, ενώ προχθές είχαμε και την συνεδρίες και την πρώτη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου με αυτές τις νέες συνθέσεις. Καλημέρα κυρία Κουτσαλεδάκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές μας. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν και εσείς ξεκινήσατε, να το πούμε έτσι, αυτή την περίοδο με την ολοκλήρωση όλων αυτών των διαδικασιών. Τώρα, επειδή έχετε και μια συνεχή επαφή τα μέλη της δημοτικής σας παράταξης, τα έχετε πει, τα έχετε συζητήσει, αυτή τη στιγμή οι προτεραιότητες τις οποίες έχετε βάλει και θεωρείτε ότι θα πρέπει να μπουν στο Δημοτικό Συμβούλιο, στα όργανα του Δήμου, ποιες είναι οι προτεραιότητες αυτές, κυρία Κουτσαλεδάκη? Οι στόχοι που έχουμε θέσει σαν δημοτική ομάδα για τη νέα θητεία είναι, μπορώ να τους πούμε, τολμήσαμε ένα δύσκολο αλλά όμορφο και δημιουργικό εγχείρημα που δεν είναι άλλο από το να παλέψουμε για να αλλάξουμε πράγματα. Αυτό ακριβώς θα πράξουμε και τώρα. Η στρατηγική του συνδυασμού μας συμβολίζει το τέλος της ουσιαστικής έλλειψης κριτικής στα δημοτικά πράγματα και την αρχή μιας νέας πορείας μέσα από τη ριζική αλλαγή νοοτροπίας, στοχεύσεων και λογικής. Είμαστε λοιπόν ανοιχτοί σε κάθε πρόταση που στοχεύει σε ένα καλύτερο αύριο για το Ρέθυμνο. Κυρίως όμως δεν έχουμε τίποτα να μας φοβίζει, να φοβηθούμε. Βγαίνουμε μπροστά με ένα όραμα που και προεκλογικά το είχαμε αναπτύξει, με φρεσκάδα και διάθεση για σκληρή δουλειά. Θέματα που πιστεύουμε ότι θα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις είναι πολλά. Παρά τα βήματα προόδου που έχει κάνει το Ρέθυμνο, μοιάζει παράλληλα να είναι κολλημένο σε άξονες του χθες, χωρίς να υπάρχει ένα όραμα. Ο υφιστάμενος σχεδιασμός είναι καθαρά διαχειριστικός. Εμείς απέναντί μας βλέπουμε μόνο τα προβλήματα. Αντίπαλοι μας είναι τα προβλήματα και σε αυτή την κατεύθυνση θα κάνουμε παρεμβάσεις για το σύνολο των ζητημάτων του Δήμου μας, του Ρεθύμνου, πόλης και οικισμών. Δηλαδή, για παράδειγμα, προεκλογικά είχαμε θέσει 10 προτάσεις για το αύριο του Ρεθύμνου. Μέσα σε αυτά η υφιστάμενη κατάσταση του Δήμου δεν είναι αυτή που θα έπρεπε και πρέπει να διευκρινίσουμε ότι ο Δήμαρχος χρησιμοποίησε τη στήριξη που κατά την προηγούμενη περίοδο του παρήχε το σύνολο σχεδόν του δημοτικού συστήματος για λόγους διαχειριστικούς. Όμως τα θέματα του 2009 παραμένουν ζητούμενα και το 2024 με ανάλυση που μπορούμε να κάνουμε στο κομμάτι της παιδείας. Δηλαδή ποια είναι τα θέματα αυτά, ναι. Βέβαια, μόλις προχθές, με παραδείγματα θα το πούμε, είχαμε έναν εκπαιδευτικό, έπαθε ηλεκτροπληξία ο άνθρωπος από γυμνά καλώδια, από πρίζες που κρέμονται και δεν είναι μόνο το πειραματικό γυμνάσιο στο Ρέθυμνο που έχει συμβεί αυτό, είναι πάρα πολλά και θα πρέπει λοιπόν οι υποδομές της παιδείας, εκτός από το σχεδιασμό, εκτός από τη χρηματοδότηση, εκτός από τα κονδύλια που έρχονται μεγάλα ή μικρά κάθε χρόνο, θα πρέπει να υπάρχει και μια μέριμνα συντήρησης για τις υφιστάμενες μονάδες, αλλά παράλληλα και ένα σχεδιασμό για υποδομές παιδείας που θα πρέπει εκτός από το κτηριακό και εκτός από το πρόγραμμα που τρέχει να μελετάμε και τις κυκλοφοριακές συνδέσεις των υφιστάμενων σχολικών κτηρίων. Όχι να κάνουμε το κτίριο και μετά να ζητάμε το πώς θα διασυνδεθεί αυτό με τα δίκτυα, τα οδικά. Ένα απλό παράδειγμα, το Τσιπόπουλο που δεν μπορεί να στρίψει το λεωφορείο
για να μπορέσει με ασφάλεια να προσεγγίσουν οι μαθητές στο γυμνάσιο και το Λύκειο του Ατσιβοπούλου. Το 16ο τελειώνει. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κτίριο, συγκρότημα κτηριακό, σχολικό, όμως δίπλα υπάρχει και ένα πρώτο γυμνάσιο, το οποίο μαζί με τα παιδιά που θα πηγαίνουν στο δημοτικό το 16ο και τους γονείς που θα πηγαίνουν για να παραλάβουν τα παιδιά τους, θα σφιχτιά μια ολόκληρη περιοχή, αφού δεν μπορεί να αποσυμφορηθεί με τη λύση ενός κόμβου κυκλικού στο ύψος της κορυφής. Άρα, ναι, σωστά κάνουμε, κυνηγούμε τη χρηματοδότηση για τις σχολικές μονάδες, θα πρέπει όμως η μέριμνα για το κυκλοφοριακό, την κυκλοφορική εκτόνωση και τη διασύνδεση αυτών των σχολικών κτηρίων με τα υφιστάμενα δίκτυα τα οδικά να κυλάει ομαλά. Και το κομμάτι του πολιτισμού. Ναι, αλλά είναι και το θέμα βέβαια και του ελέγχου των τελικά. Ένας αυστηρότερος έλεγχος, ενδεχομένως ένας πιο τακτικός έλεγχος στις σχολικές μονάδες. Όχι τακτικός μόνο, σε κάθε χρόνο πριν την έναρξη της σχολικής χρονιάς γίνονται αυτοί οι έλεγχοι, όμως παράλληλα θα πρέπει να υπάρχει κονδύλι μέριμνας για τη συντήρηση. Δεν μπορεί το ειδικό σχολείο... μου έκανε εντύπωση, δηλαδή πάει ο άλλος να βάλει την πρίζα, δεν υπήρχε αυτό το ρελέ, δεν το λένε, το οποίο να βγάζει εκτός το σύστημα με την ασφάλεια εκεί του ρεύματος. Δεν υπήρχε ο κεντρικός πύραυλος, δεν υπήρχε ένα τέτοιο. Δηλαδή είναι η πιο απλή εγκατάσταση πλέον που μπορεί να έχει ένα σπίτι, μια επιχείρηση, μια μονάδα. Δεν μου έκανε εντύπωση αυτό. Ο άνθρωπος παραλίγο να πεθάνει και... Σε όλες τις μονάδες υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Υπάρχουν πρίζες δηλαδή ακάλυπτες και εγώ σαν πρόεδρος σε σχολείο, σε λύκειο ας πούμε, έχουμε προλάβει τέτοια περιστατικά. Δηλαδή άμα πήγαινε ένα παιδί σε ένα διάλειμμα, ξέρω εγώ, πήγε ένα παιδί έτσι να βάλει την πρίζα δηλαδή. Μπορούσε να γίνει αυτό. Εννοείται ότι θα μπορούσε να συμβεί και το μοιραίο, είτε σε εκπαιδευτικό είτε όμως και σε παιδιά. Και εκτός από αυτό να πούμε και το γεγονός ότι υπάρχουν σχολικές μονάδες, για παράδειγμα στο ειδικό σχολείο, προχθές έγινε και αντικείμενο συζήτησης και στο ΤΕΕ, σαν πολιτικός μηχανικός συμμετείχα, είχαμε ένα γόνιμο διάλογο με συναδέλφους και μάλιστα με εκπρόσωπο μας που συμμετέχει στο Δήμο στην Αναπτυξιακή, ο οποίος έλεγξε και στατικά το κτίριο, το ειδικό σχολείο, μας έλεγε ακριβώς τι συμβαίνει τόσο στο κτηριακό κομμάτι του όσο και στον περίβολο, ότι υπάρχουν αστοχίες είτε στα τυχεία είτε και στο τμήμα της κουζίνας που ακούτε και γίνεται αναφορά για το ειδικό σχολείο, όπου χρειάζεται η κουζίνα, η τύχη της κουζίνας να αφαιρεθούν γιατί υπάρχουν θέματα στατικών προβλημάτων. Άρα δηλαδή δεν μπορούν να λειτουργούν οι μονάδες αυτές χωρίς να υπάρχει τέτοια μέριμνα. Επίσης, το κομμάτι του πολιτισμού. Αυτό πρέπει να μπει και στο Δημοτικό Συμβούλιο δηλαδή. Εννοείται ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να μπουν αυτά. Μόλις προχθές μεταφέρεται, έχει γίνει μέριμνα για να αποσυμφορηθεί η κουζίνα, να μην χρησιμοποιείται πια η κουζίνα και όλη η προεργασία να γίνεται σε ένα οικίσκο που μόλις προχθές μεταφέρθηκε, αφού δηλαδή υπήρξαν οι αντιδράσεις, έγινε αυτή η μέριμνα για τον οικίσκο. Ο σκοπός είναι όλα αυτά να τα προλαμβάνουμε με τον έλεγχο πολύ πιο πριν λειτουργήσουν τα σχολεία κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και να υπάρχει βέβαια και μια μέριμνα, ένα κονδύλι συντηρήσεων. Υπάρχει υποστελέχωση των υπηρεσιών, ναι, το καταλαβαίνω, αλλά όταν υπάρχει θέμα ασφάλειας παιδιών, δεν το συζητούμε, θα πρέπει να είμαστε ευαίσθητοι. Λοιπόν, για να προλάβουμε, το ένα είναι η παιδεία. Η καθημερινότητα, το κυκλοφοριακό, ακούτε και λέγαμε πάρα πολύ συχνά κατά τη διάρκεια την προεκλογική η μέριμνα για την πολεοδόμηση περιοχών, για τη διάνοιξη των δρόμων. Αυτά κάποια υπάρχουν τώρα στο νέο τεχνικό πρόγραμμα πρόβλεψη, αφού είχε γίνει όλη αυτή όλος ο διάλογος και όλη η πίεση, μέσα έχει γίνει μέριμνα για διανοίξεις, για κονδύλια τα οποία έχει μεριμνήσει ο Δήμος για να ανοίξουν κάποιοι από τους δρόμους για να αποσυμφορηθεί τουλάχιστον η καθημερινότητά μας, χωρίς να υπάρχει βέβαια ολοκληρωτικός σχεδιασμός. Μεγάλες υποδομές, σε επίπεδο μεγάλων υποδομών, εκτός από το Πάζιο των 4 Μαρτύρων, ο δρόμος ο περιφερειακός, αποχετευτικά σε όλους τους οικισμούς μας. Αυτά λείπουν. Είναι θέμα της ΔΕΙΑΡ, ναι, αλλά είναι και άξονας
αναπτυξιακός για το κομμάτι του Δήμου. Κοινωνική μέριμνα, υποστήριξη των αδύνατων ομάδων, στο κομμάτι του πολιτισμού, του αθλητισμού. Δεν υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις, δεν υπάρχει μέριμνα έτσι ώστε να λειτουργούν αθλητικές εγκαταστάσεις και είπαμε ότι 17 ολόκληρο χρόνια συγκεκριμένα έργα έχουν γίνει στις αθλητικές εγκαταστάσεις χωρίς να υπάρχει η μέριμνα για την άθληση. Όλα αυτά λοιπόν είναι θέματα τα οποία θα τα δείξουμε και θα τα θίξουμε έτσι ώστε να μπορέσει να υπάρξει ένας ουσιαστικός διάλογος και μέσα από τη Δημοτική Επιτροπή γίνεται ένας τέτοιος διάλογος. Είναι η Επιτροπή η οποία, όπως αναφέρατε, αντικαθιστά την Οικονομική Επιτροπή, την Εκτελεστική και την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Ασχολείται με οικονομικά θέματα, με διαγωνισμούς. Παράλληλα όμως έχει να κάνει και με κριτική πάνω σε θέματα, ελλείψεις πάνω σε θέματα που παραλαμβάνουμε, έργα ας πούμε που παραλαμβάνουμε, επιτροπές που προτείνονται για την παραλαβή των έργων και θα πούμε παρακάτω τι ακριβώς εννοούμε. Μέσα λοιπόν από αυτό το διάλογο η Δημοτική Επιτροπή είμαστε διατεθειμένοι να γίνεται και να αγωνιστούμε και να γίνουμε καλύτεροι και χρήσιμοι για τους δημότες μας με βασικό στόχο όλα αυτά που είπαμε να γίνεται μια κριτική και η Δημοτική Επιτροπή να αποτελεί ένα καταφύγιο θεσμικού διαλόγου και ανάλυσης και των πεπραγμένων όλων με σωστές και γόνιμες αποφάσεις για το ίδιο το ρέθυμνο. Το προϋπολογισμό πώς τον είδατε? Το προϋπολογισμό. Επειδή ήταν και το πρώτο θέμα το οποίο σας απασχόλησε στην πρώτη συνεδρίαση. Στη Δημοτική Επιτροπή πέρασε λοιπόν εκτός από την ομόφωνη απόφαση για την εκλογή της Αντιπροέδρου που όπως είπατε η πρόταση η δική μας ήταν εκπροσωπώ να είμαι Αντιπρόεδρος στην Επιτροπή αυτή. Μας απασχόλησε το θέμα του προϋπολογισμού. Ο προϋπολογισμός και το τεχνικό πρόγραμμα για εμάς είναι θέμα ουσίας. Ψηφίσαμε θετικά το τεχνικό πρόγραμμα, δείχνοντας μια διάθεση θετική όχι γιατί συμφωνούμε στο πνεύμα του ή στην απουσία της απαραίτητης αναπτυξιακής όθησης, αλλά γιατί περιλαμβάνει έργα συγκεκριμένα, όπως για παράδειγμα αυτό των 4 μαρτύρων, το μουσείο, το αρχαιολογικό που έχει ανάγκη το Ρέθυμνο, ακόμα και αν αυτά είναι σε επίπεδο σημασίας, ενώ παραμένουν στη δημόσια συζήτηση για πάνω από 10 χρόνια. Ναι. Είμαστε εδώ λοιπόν σήμερα να μην μηδενίσουμε όλο αυτό που έχει γίνει, αλλά να μην πούμε όμως ότι όλα είναι θετικά και να υποστηρίξουμε μια προσέγγιση ότι έχουν γίνει όλα σωστά και υπάρχει ένα επίπεδο προτεραιοποίησης υιοθετώντας προσεγγίσεις που ανήκουν στο παρελθόν. Βέβαια όλο αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να τα πάμε και καλύτερα. Γι' αυτό και καταψηφίσαμε τον προϋπολογισμό. Στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου θα έχουμε την δυνατότητα και την ευκαιρία να αναπτύξουμε αναλυτικά τις θέσεις μας για τον υφιστάμενο σχεδιασμό που όπως είπαμε είναι καθαρά διαχειριστικός και καθιστά τον προϋπολογισμό από εργαλείο σε αντιαναπτυξιακό πρόβλημα, μιας και αναπροσαρμόζεται συνέχεια. Δηλαδή, εμείς ψηφίζουμε τον προϋπολογισμό, αλλά μετά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς γίνονται αναπροσαρμογές, γίνονται αλλαγές, έτσι ώστε να προλάβουμε τις εξελίξεις. Άρα λοιπόν και οι στάσεις γενικότερα και οι σχέσεις συμπολίτευσης, αξιωματικής αντιπολίτευσης, πώς τη βλέπετε δηλαδή, σε αυτό το πλαίσιο το οποίο κουβεντιάζουμε? Λοιπόν, είναι πάνω στο κομμάτι η σχέση μας με την κοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική. Πρώτα απ' όλα είναι ότι έχουμε δημιουργήσει μια σχέση ειλικρίνειας και αυτό θα υποστηρίξουμε που πατάει στο σήμερα και κοιτάει με καθαρό βλέμμα στο αύριο του τόπου μας. Αυτή τη σχέση θα την υπερασπιστούμε και θα την τιμήσουμε. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει σκληρή δουλειά, λίγα λόγια, καλή γνώση των θεμάτων και ουσιαστικές προτάσεις, αλλά παράλληλα και κριτική σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Ο κόσμος έχει κουραστεί να ακούει και να παρατηρεί και να βλέπει ανούσιες κοκορομαχίες, αλλά παράλληλα σίγουρα δεν επιθυμεί μια αντιπολίτευση που να μην έχει φωνή, να μην έχει προτάσεις και να μην κάνει κριτική σε όλο αυτό που συμβαίνει. Ναι. Δεν θα είμαστε αδρανείς απέναντι στην κεκτημένη ταχύτητα της νέας αντίληψης και στη δογματική αυτή θεωρία περί αυτοδιοικητικής αυθεντίας για την προσέγγιση που έχει χρόνια τώρα.
Όμως είμαστε έτοιμοι να γίνουμε καλύτεροι, να αγωνιστούμε περισσότερο και να είμαστε χρήσιμοι για τους συνδημότες. Ένα απλό παράδειγμα θα πω, στη Δημοτική Επιτροπή, μιας και μιλάμε για την κριτική, ήταν και το έργο της πεζοδρόμησης, παραλαβή του έργου πεζοδρόμησης και οδοφωτισμού του Ταδελιανού κάμπου. Κάποιος θα πει ότι είναι καθαρά τυπικό θέμα, υπήρξε η παραλαβή από μια ομάδα μηχανικών των υπηρεσιών του Δήμου για το έργο το συγκεκριμένο. Μετά από αυτοψία που κάναμε και με τον τοπικό εκεί της περιοχής, της παράταξής μας, είδαμε ότι το έργο ενώ έχει κατασκευαστεί, εντάξει, έχει ολοκληρωθεί δηλαδή, υπήρχαν σχάρες οι οποίες ήταν κατεστραμμένες, ήταν βουλωμένες, άλλες δεν υπήρχαν ρηματώσεις στις διάφορες ράμπες που δίπλα ήταν η άμεση γειτονίαση με τις χάρες. Έγινε λοιπόν η επισήμανση ότι τα έργα του Δήμου που εμείς ψηφίζουμε στις διάφορες επιτροπές, όταν παραλαμβάνονται για την αρτιότητά τους και δεν έχει σημασία αν η ΔΕΙΑΡ, όπως υπόθηκε από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, ήρθε μετά και εκτέλεσε έργα. Η επισήμανσή μας ήταν να αποκατασταθεί αυτό, μιας και η ΔΕΙΑΡ ήδη πήγε εκεί και έκανε εργασίες, εκτέλεσε οικοδομικές εργασίες, αυτές θα πρέπει να αποκατασταθούν προκειμένου να γίνει και η παραλαβή σωστά. Όπως επίσης ένα άλλο έργο, να μην λιμνάζουν τα νερά. Πολλές φορές έχετε βγάλει και εσείς κατοίκους της περιοχής αγανακτισμένους ότι λιμνάζουν τα νερά στην περιοχή όλη εκεί του δρόμου στον Αδριανό κάμπο. Έγινε μέριμνα και η διαβεβαίωση του αντιδημάρχου μετά την ερώτηση που έκανα ήταν ότι ναι, έγινε η μέριμνα που θα χρειαστεί. Θα το δούμε αυτό. Η επισήμανση ήταν να δούμε πώς όλο αυτό το έργο συμβάλλει και στον αντιπλημμυρισμό της περιοχής της συγκεκριμένης. Ένα απλό παράδειγμα σας είπα για να καταλάβετε ότι η κριτική δεν γίνεται μόνο για να γίνει. Πρέπει να είναι γόνιμη και είμαστε εδώ για να το αποδείξουμε για το καλό των δημοτών μας, για την καλύτερη ποιότητα ζωής των κατοίκων στο Ρέθυμνο και βέβαια όχι σας είπα να μην γίνεται μόνο για να γίνει κριτική, αλλά είναι και ουσία. Θα είμαστε ανοιχτοί στο διάλογο. Λοιπόν, θα τα λέμε, κυρία Κουτσαλεδάκη, ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Να είστε καλά, καλημέρα. Γεια σας.